Kyrie,
ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Δικαιοσύνης και σε γενοστήν εξή
Ιησού γεννηθέντος εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, εν ημέρες Ηρώδου του βασιλέως, ιδού μάγια Ανατολών παρεγένοντο εις Ιεροσόλυμα λέγοντες. Πού έστι ο τεχθείς βασιλεύς των Ιουδαίων, είδομεν παραυτόν τον αστέρα εν τη Ανατολή και ήρθομεν προσκυνῆσαι αυτόν. Ακούσας δε Ηρώδης ο βασιλεύς εταράχθη και πάσα Ιεροσόλυμα μετ' αυτού και συναγαγών πάντας τους αρχιερείς και γραμματείς του λαού επινθάνε τον παραυτόν που ο Χριστός γεννάται. Είδε λοιπόν αυτό εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, ούτω γάρ γέγραφε δια του προφήτου, και εσύ Βηθλεέμ γη Ιούδα, ουδαμός ελαχίστη εν της συγκεμόσιν Ιούδα, εξού παρεξελεύσετε ηγούμενος ως της μηβανή των λαών μου των Ισραήλ. Τότε Ηρώδης λάθρα καλέσας τους μάγους εκρύβωσε παραυτόν τον χρόνον του φαινομένων αστέρος και πέμψας αυτούς εις Βηθλεέμ είπε, πορευθέντες ακριβώς εξετάσατε περί του πεδίου, επανθέπητε, απαγγείλατε μη, όπως καγώ ελθόν προσκυνήσω αυτό. Οι δε ακούσαντες του βασιλέως επορεύθησαν και ειδούν ο αστήρ ον είδον εν τη Ανατολή προήγεν αυτούς έως ελθόν έστι επάνω ουί το πεδίο. Ειδώντες δε τον αστέρα εχάρισαν χαράν μεγάλην σπόδρα και ελθόντες εις την οικίαν έβρον το πεδίον με τα Μαρίας της μητρός αυτού και πεσόντες προσεκίνησαν αυτόν και ανοίξαντες τους θησαυρούς αυτόν. Προσήνεκαν αυτόν δώρα χρυσόν και λιβάνων και σμύρνα και χρηματιστέντες κατόρναν μη αναγκάψε προς διάριστον του ανεχώρησαν εις την χώραν
του Αρχιεπισκοπήμων Ιεροντύπου και πάσης σε Χριστό ημών αδελφότητος, του ευσεβούσιμων έθνους και πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, γαλαξιάν θάλασσα και αέρευρο Χριστού ημών στρατού, των κατοικούντων και περιπετυμούντων εν την πολιτάτη, μεγαλύτερων επιτρόπων, συνδρομητών και αρχιερωτών της Άγιας Εκκλησίας ταύτης, και υπέρ των δούλων του Θεού, Διονυσίου Ιερομονάχου, Φιλίππου Πρεσβυτέρου, Γεωργίου Πρεσβυτέρου και των οικογενειών αυτών, Αρσενίου και Δωροθέου των Ιερομονάχων, υγείας σωτηρίας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών, νηστεί Κύριος ο Θεός. Των μακαρίων και ενδεικτητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, των υπερπίστεως και πατρίδος, αουρησαμένων και πεσόντων και πάντων των επεπίδων αστάσεως, ζωής αιώνιου και κοιμημένων, πατέρων και αδελφών ημών, νηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγγελοι και
της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης ενδόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Αγαπητοί μου αδελφοί, ο δίσκος που θα περιαρθεί τώρα είναι για την ενίσχυση της Ιεράς Συνόδου και για τις οικογένειες στην Θράκη. Οι οικογένειες που έχουν ανάγκη να τους ενισχύσουμε και περιμένουν κάθε χρόνο αυτή την ημέρα για να ενισχύσουμε αυτές οι οικογένειες που είναι μακριά από μας, αλλά είναι στον χώρο της Ελλάδος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και βοηθεία στην Παναγία μαζί σας. Ευρωτής μισθή Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου, ον χάρισεν σ' Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σώον έτοιμον για μακρού υπερεύοντα και ορθών των προλόγων της εις αληθείας. Κύριε ελέησον. Και δώσει εις τον Κυρία καρδία, δοξάζει τρεχθεί το πάντων του παραπληκτές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και ευχαριστούμε Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, μετά πάντων ημών.
Ιησούς Χριστός, εις δόξα Θεού Πατρός. Αμήν. Μήνυμα Χριστουγέννων του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος Κυρίου Ιερομήνα Δευτέρου. Ο αχώριστος παντή εχωρήθη εργαστή και μη εξφάση της φύσεως μετέσχε ή μετέρου πειράματος. Το μυστήριο της Βιθλεέμ υπήρξε τότε και γίνεται πάντα πηγή άπειρης δωρεάς προς την ανθρωπότητα. Μας δόθηκε να υπάρξουμε όπως υπάρχει ο Θεός. Και ο Θεός είναι αγάπη και η αγάπη που έρχεται από το Θεό. Αναρωτιόμαστε κάθε χρόνο πώς θα ζήσουμε αληθινά Χριστούγεννα. Μήπως φέτος με την τραγική, όπως εξελίχθηκε, συνθήκη της πανδημίας, μπορούμε να αναλογιστούμε καλύτερα τι σημαίνει πράγματι ότι ο Θεός έγινε άνθρωπος. Ότι ο Παντοκράτορ περιευλήθη την αδυναμία, την έσχατη πτωχία και τον πόνο. Ότι εβίωσε το σκάνδαλο της εγκατάλειψης και τον θάνατο. Ας σκεφτούμε πως όσοι θέλουμε να είμαστε μαθητές του, καλούμαστε αυτές τις δύσκολες ώρες να δοξάσουμε μαζί με τους αγγέλους την γέννησή του. Να γευτούμε κάτι από την παντοδυναμία του και την ίδια στιγμή να μετάσχουμε στην άκρα ταπείνωσή του. Να ζήσουμε την ποιότητα της θεότητός του, με περίσσια αγάπης για τον αδελφό, με βαθιά ταπείνωση, αυτή που υπέδειξε ο Κύριος στην έρημο, καταδικάζοντας κάθε διάθεση εντυπωσιασμού και λογικής κατοχύρωσης του υπερβυσισμού. Ούκ εκπειράσεις εκείνον των Θεών σου. Μας χρειάζεται υπευθυνότητα και ελπίδα. Τώρα που κάθε μονεχής βλέπει πολύ καλά ότι η πανδημία είναι ένα πραγματικό πρόβλημα, πρέπει να νιώσουμε υπεύθυνοι για την υγεία όλων. Ας μοιαστούμε τους ευάλωτους. Η προσωπική εμπειρία της ασθενείας και της
και των συναισθημάτων. Οφείλουμε πολύ προσοχή. Ας μη σκανδαλίσουμε εξάλλου τους αδελφούς με άκρητες συμπεριφορές. Ας σεβαστούμε όσους φοβούνται ίσως υπερβολικά. Ποιος είναι άλλωστε άγγελος του φόβου. Ο χριστιανός όμως είναι και άνθρωπος της ελπίδας. Ελπίδα και πίστη στο θείο βρέφος που επιτρέπει την δοκιμασία. Ας μη μας παραλύει ο φόβος. Η ζωή μας ανήκει στον Κύριο. Αυτός εξήλθε νικόν και είναι να νικήσει. Αυτός θα δώσει την διέξοδο. Αυτός είναι η ζωή. Είναι γεγονός ότι η κοινωνία με τον Θεό και η λατρεία σκανδαλίζουν τις δυνάμεις του κακού. Κάποιοι βρίσκουν την ευκαιρία να γίνουν ασεβείς και προσβλητικοί. Μη φοβηθείτε. Η απάντησή μας σε αυτούς θα είναι πάντα η αγάπη. Αγάπη είναι αληθεία. Θα επιδιώξουμε πάντα να είναι ελεύθερη η λατρεία μας, με σεβασμό στην κοινή προσπάθεια και στους κανόνες υγειονομικής ασφαλείας, που από την αρχή τηρήσαμε, και με προσήλωση στην ελευθερία της πίστης. Αδελφοί μου και τέκνα μου, εκ Κυρίου αγαπητά, σε αυτόν τον απρόσμενο παγκόσμιο πόλεμο, κάποιοι πληγώθηκαν περισσότερο. Έχασαν δικούς τους ανθρώπους. Η προσευχή μας σε αυτούς ας είναι το φετινό μας δώρο στα πόδια του Θείου Βρέφους. Σας καλώ εξάλλου με προσωπική φόρτιση να προσευχηθούμε ξεχωριστά για τους ήρωες, τους ασκητές αυτής της ιστορίας. Είναι οι ιατροί, οι νοσηλευτές, όλοι οι εργαζόμενοι στην διαγωνία των πασχόντων. Σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης εργάζονται το έργο μιας αληθινής φιλανθρωπίας. Ξεχνούν ότι υπάρχουν για να υπάρξουμε εμείς. Τους ευγνωμονούμε. Αδελφοί μου, η γέννηση του Χριστού είναι η όντως φιλανθρωπία. Ας γίνουμε φέτος με τρόπο πιο θυσιαστικό από άλλοτε, φορείς της αγάπης που πηγάζει από το σπήλαιο της Ελευθέρου. Αυτή η αγάπη διεκδικεί όλο τον κόσμο. Εύχομαι σε όλους αληθινά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Χριστός γεννάται, δοξάσατε. Λύτρος απέστειλε Κύριος, ο λαός αυτού. Άγιοι
Το μυστήριο
Κυρίου δεηθόμεν. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater Άγιε ευλόγησον. Ο ευλογών τους ευλογούντας η Κύριε και αγιάζουν τους εκ εσύ πεποιθώντας, σώσον τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγώντες του πρέπειαν του οίκου σου. Σύ αυτός αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει και μην καταλήψουμε στους ελπίζοντας επίσε. Ειρήνη τον κόσμο σου δόρισε, σε εκκλησία σου, σε ιερές σου στρατό και παντή το λαό σου, ότι πάσα δόσα αγαθή και πάντων ματέριον άνθεστη, καταβαίνουν εξ του Πατρός των φώτων. Και εσύ την δόξα και πρασί και προσχήσαν να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον απολούνει και ως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον απολούνει και ως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον απολούνει και ως του αιώνος. Του Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κύριου και έλεος έρθει ετοιμάστε αυτό διαφάρτη και την ανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Σοι ο Θεός ιερνήσιμον, Κύριε, δόξα Σοι. Ο εις μιλέου γεννηθείς και εν πάτρια να πληθείς, διάτμημος σωτηρίαν Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείας παραχράντου και τον αμόμα Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του και ζώπιου σταυρού, προστασίες των τιμίων εκορανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Θεού και ενδόξου προφήτου, προδρόμου και βαπτισμού Ιωάννου, των Αγίων δόξων του Προφήτων Αποστόλων, των Αγίων δόξων ελληνικών μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων Θεοστέπτων Μεγάλων Βασιλείς Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωάννη και Άννης, και πάντων των Αγίων ελέγησε και σώσον μας όρθος και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Και τα έτη σας να είναι πολλά και ευλογημένα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώστον ημάς. Χρόνια σας πολλά. Ο Θεός και η Παναγία και το Θείο Πνεύμος να είναι πάντα μαζί σας, να σας επιφυλάξει και να σας προστατεύει από την αρρώστια που έχουμε πανδημία. Σας ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα και να ξέρετε ότι το πρόγραμμα είναι επάνω στον πίνακα έξω από την Εκκλησία. Εσείς θα ρίξετε μια ματιά από αυτή την πλευρά είτε από μπροστά εδώ. Το πρόγραμμα της Εκκλησίας που θα λειτουργήσει η Εκκλησία με κόσμο, με πιστούς. Δηλαδή τώρα την επόμενη θεία λειτουργία με πιστούς είναι 1η Ιανουαρίου. Η γιορτή του Μεγάλου Βασιλείου και η περιτομή του Χριστού. Και η τρίτη θα είναι ανήμερα των Θεοφανίων. Πάλι με πιστούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Κάντε την προσευχή σας να περάσουμε αυτή τη δυσκολία. Κάντε την προσευχή σας να μας ελεήσει ο Θεός, παιδί. Μερικές φορές
οποίες ο πατέρας μαλώνει τα παιδιά του και τραβάει το αυτί τους για να ξαναγυρίσουν πάλι στο πατρικό του σπίτι. Έτσι ο Θεός Πατέρας τραβάει το αυτί μας για να γυρίσουμε πάλι, να έχουμε υπομονή και προσευχή. Χωρίς προσευχή δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Υπομονή χωρίς προσευχή, στο τέλος γίνεται θυμός. Αλλά υπομονή με προσευχή, περνάμε όλες τις δυσκολίες. Χρόνια σας ουρά και η Παναγία μου είναι παντή μαζί σας. Από μισό λεπτό, αυτή την πλευρά θα περάσω κατευθείαν προς τα έξω, να πάρω τον αντίδρο από εκεί. Αυτή την πλευρά.